Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ένα ακόμα επεισόδιο από το Μπαγιαζίδης Fight Club. Σήμερα μαζί μας έχουμε τον Σιμών Καρσλίδη, ο οποίος κέρδισε πρόσφατα με knockout στο FNC. Γεια σου, Σίμω. Ένα από τα πρώτα πράγματα που έχω ακούσει για σένα πριν σε γνωρίσω είναι ότι λένε αν ήξερες το Σίμω όταν ήταν μικρός, δεν θα το πίστευες ότι είναι ο ίδιος άνθρωπος. Γιατί το λένε αυτό? Αυτό κάπως ισχύει επειδή μόνος μου κάποτε το σκέφτομαι και λέω δεν πιστεύω ότι μπορεί να φτάσω σε έτσι επίπεδο. Αλλά το λένε επειδή ήμουν μικρό παιδάκι, λεπτό, αδύναμο, έτρωγα bullying και... Έτρωγες bullying στο σχολείο από τα παιδιά? Ναι, όχι ακριβώς bullying, πάντα αντιδρούσα αλλά πάντα τις έτρωγα επειδή ήμουν πιο αδύναμος. Εντάξει, δεν ήταν ο λόγος όμως που άρχισα MMA, Ναι. είχα άλλους λόγους. Οι οποίοι τι ήτανε? Παραπάνω από μικρός μου άρεσαν τα μαχητικά αθλήματα, παραπάνω από τις ταινίες που έβλεπα, πολεμικές ταινίες και ξέρω εγώ, και με έμπνευσε να αρχίσω. Μ' άρεσε και το ποδόσφαιρο, αλλά ποτέ δεν με τράβηξε να το συνεχίσω. Σε τι ηλικία ξεκίνησες να γυμνάζεσαι έτσι σε μαχητικό άθλημα? 10 χρονών είχα αρχίσει τζούντο, έκανα περίπου 4 χρόνια. Είχα σταματήσει και άρχισα στον coach Αλέξη Μπαϊαζίδη MMA. Πώς σου φάνηκε η διαφορά από το τζούντο στο MMA? Γιατί έμεινες στο MMA και γιατί έφυγες από το τζούντο? Τι σε έκανε, ας πούμε, να κάνεις αυτή την αλλαγή? Το τζούντο γενικά είναι από τα αγαπημένα μου αθλήματα. Ακόμα βλέπω τζούντο καμιά φορά, έχω έτσι ακόμα ένα ενδιαφέρον προς αυτό το άθλημα. Απλά εκείνο το καιρό το MMA είχε γίνει πολύ διάσημο, ανέβαινε πολύ και ξέρεις ήταν άγριο. Είχε... να γίνεις διάσημος? Όχι ακριβώς, απλά ξέρεις έβλεπα κάτι αθλητές, είχα δει έναν αγώνα, είχα πάει σε έναν φίλο μου και μου λέει έλα να σου δείξω κάτι, λέει, και μου δείχνει έναν αγώνα MMA στο Pride στην Ιαπωνία. Έπαιζε ο Φέντορ Εμιλιανένκο, άμα τον ξέρεις, και ο Κέβιν Ράντελμαν. Και μου λέει ποιος νομίζεις θα κερδίσει? Και εγώ λέω ο Κέβιν Ράντελμαν, ήταν έτσι δυνατός, μαύρος τυπάς από Αμερική, και λέω θα δει 100%. Επειδή ήταν μαύρος? Και ήταν χτινό. Και έριξε σούπλεξ τον Εμιλιανένκο και λέω τελείωσε. Θυμάμαι αυτό. Αλλά εκεί δεν είχε τελειώσει. Επανήλθε, γύρισε και τον έκανε σπάσιμο. Εκείνος ο αγώνας με έκανε να αρχίσω MMA. Θυμάσαι τις πρώτες σου μέρες στο Μπαγιαζίδη? Ναι, εντάξει, ήταν ωραίες μέρες σχετικά. Ήμασταν και πολλά άτομα. Πού ήταν η πρώτη σχολή? Ήταν στο Κάι Μακλή, μετά τα φώτα του Γκλόρια αριστερά. Λοιπόν, πες μας τώρα για την νίκη σου στους τελευταίους αγώνες. Ήταν knockout με strike, ενώ εσύ θεωρείς ότι είσαι καλύτερος στο grappling. Πώς προέκυψε, ας πούμε, πώς πήρες την απόφαση να πας για knockout και όχι για πνιγμό, ας πούμε? Γενικά, άμα δείτε τους αγώνες μου, είναι οι 9 αγώνες, οι 10 αγώνες, οι 8 είναι με submission, με σπασίματα πνιγμούς. Με θεωρώ σαν grappler επειδή η βάση μου είναι judo και πάλι, και έγινε ένα combination Brazilian, παλαιστικό Brazilian, και είμαι παραπάνω grappler, αλλά δουλεύω πολύ το όρθιο, δεν μου βγαίνει τόσο καλά, αλλά το δουλεύω αρκετά, έχει κάποια συγκεκριμένα χτυπήματα μου βγαίνουν πολύ καλά, οπότε αυτό τον αγώνα απλά ήθελα να είμαι λίγο πιο άνετος, να μην... Είχες άγχος καθόλου? Ναι, είχα αγχωθεί αρκετά, αλλά είπα ότι επειδή συνήθως άμα αγχώνομαι, βιάζομαι και μπαίνω απευθείας να παλέψω και κάνω πάντα λάθος. Αυτή τη φορά είπα λίγο να αρχίσω στο όρθιο, να κινηθώ λίγο, ξέρεις, να ζεσταθώ, και σκόπευα να πάω κάτω.
αλλά είχα στο μυαλό μου να δουλέψω αυτή την κλωτσιά και την έχω δουλέψει πολλές. Την είχες στο μυαλό σου επειδή είδες κάτι από πριν στον αντίπαλό σου ότι μπορεί να δουλέψει, ή από μόνο σου θεώρησες ότι απλά επειδή είναι το δυνατό σου στοιχείο θες να το χρησιμοποιήσεις? Ακριβώς αυτό. Είδα κάτι αγώνες του, είδα πως παίζει, τον ανάλυσα λίγο, ήταν λίγο πιο κοντός και παίζει αρκετό box. Και μια κίνηση που κάνει συνέχεια είναι δεξί overhand από πάνω. Και όταν κάνει αυτή την κίνηση κατεβαίνει στα δεξιά. Ναι. Το πρόσωπό του πάει στα δεξιά για να ρίξει το χτύπημα. Οπότε εγώ έβλεπα αυτόν τον αγώνα και έβλεπα ότι αντιδράει σε προσποιήσεις πολύ. Άμα ρίχνεις προσποιήση, αντιδρά και πάει να ρίξει παραπάνω, δουλεύει κόντρες αυτός, να σε κοντράρει και γέρνει στα δεξιά. Και είπα ότι σκεφτόμουν να δουλέψω ή κλωτσιά ή γόνατο. Αυτή την περίπτωση έβγαλα την κλωτσιά και βγήκε ακριβώς, ήταν και perfect timing. Ναι. Είναι σαν να ήρθε στην κλωτσιά. Αυτός είναι καλά τώρα? Καλά είναι. Γιατί φαινόταν πολύ δυνατή. Είναι καλά, ναι. Πήγα μετά στα αποδυτήρια. Πριν είπες ότι αγχώνεσαι στον αγώνα. Τι είναι αυτό που σε αγχώνει? Ενώ το κάνεις τόσα χρόνια, έχεις βγει τόσους αγώνες, τι είναι αυτό που σε αγχώνει κάθε φορά? Το άγχος είναι παραπάνω για την ήττα. Στο πω έτσι. Δεν αγχώνεσαι ότι μπορεί να φας ξύλο για να έχεις μέλοπες και να τρέχουν αίματα. Αυτό δεν σε ενδιαφέρει καν. Αγχώνεσαι ότι θες να κερδίσεις, δεν θες να χάσεις. Αυτό είναι το άγχος. Επειδή κάποιοι πιστεύουν σε σένα. Ναι, ότι έχει κόσμο που σε βλέπει, που πιστεύει σε σένα. Και ειδικά στην περίπτωσή μου, τόσος κόσμος αγοράζει το pay-per-view και βλέπει. Ναι. Ξέρεις, αγχώνεσαι διπλά. Βέβαια, αυτοί βλέπουν, δεν τους ενδιαφέρει τι αποτέλεσμα θα βγάλω. Θέλουν να κερδίσω βέβαια, αλλά εμένα με αγχώνει αυτό. Πόση ώρα κράτησε ο αγώνας? Κράτησε 1 λεπτό και 59 δευτερόλεπτα ακριβώς. Μίλησες μετά με τον αντίπαλο? Ναι, επειδή ξέρεις, είναι ωραίο να κερδίζεις, ειδικά με νοκάουτ, αλλά δεν είναι ευχάριστο να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Ξέρεις, είναι υγεία και ξέρω εγώ. Και πήγα μετά στα αποδυτήρια, βρήκα τον αντίπαλο, του είπα άμα είναι καλά, μου λέει μια χαρά είμαι, ξέρω εγώ. Μιλήσαμε εκεί λίγο, μετά έφυγα και τον είδα ξανά την επόμενη μέρα στο ξενοδοχείο, πάλι μιλήσαμε λίγο. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν, είναι μες στο άθλημα όλα, μπορούσα να ήμουν εγώ στη θέση του. Αυτή τη φορά κατάφερα και έβγαλα εγώ έτσι. Το κλίμα στο γήπεδο πώς ήταν? Επειδή φαντάζομαι αυτός ήταν εντόπιος και εσύ ήσουν ο ξένος. Όχι, το καλό ήταν ότι ήμασταν και οι δύο ξένοι. Επειδή ήμασταν Σλοβενία και έρχονται αυτές οι ιουγκοσλαβικές χώρες, Σερβία, Σλοβενία, Κροατία. Αυτό στη χώρα του θεωρείται καλός αθλητής? Ναι, από τους καλύτερους στην Πολωνία, ναι. Ποιος είναι ο πιο σημαντικός αγώνας που έχεις κάνει ποτέ, ας πούμε, που θεωρείς έτσι ότι σε έχει επηρεάσει, ότι ας το πούμε ότι ήταν σημείο checkpoint, ότι ας πούμε το έκανες και ένιωσες ας πούμε ότι κάτι άλλαξε στην αθλητική σου ζωή, ας πούμε, στην αθλητική σου καριέρα? Σίγουρα ήταν ο αγώνας μου τον Απρίλη που έπαιξα πάλι στη Σλοβενία, Λουμπιάννα όμως, με τον Τόμισλαβ Σιτσάια, έναν αθλητή από Κροατία. Ξέρεις, ήταν η πρώτη μου φορά που έπαιζα εξωτερικό και με αίτηδο αθλητή. Και ξέρεις, ήταν όλοι εναντίον μου, ήταν ούλα εναντίον μου, η διοργάνωση είναι δικιά τους, ας το πούμε έτσι, είναι κροάτικη και το γήπεδο ήταν γεμάτο. Αυτή τη φορά δεν είχε τόσο κόσμο, ήταν πιο μικρό event, είχε λιγότερο κόσμο. Εκείνη τη φορά επειδή ήταν πιο μεγάλο event μπορεί να είχε και 12-13 κόσμο. Μεγάλο. Είχε πολύ κόσμο και ξέρεις, ένιωθα πολύ καλά ψυχολογικά, ήμουν έτοιμος. Και όταν βγήκα εκεί στο γήπεδο και είδα τόσο κόσμο, λίγο με έπιασε εκεί, λίγο παραπάνω αγχώς. Εντάξει, το χειρίστηκα καλά. Μετά από αυτή τη νίκη, λίγο άλλαξαν κάποια πράγματα. Υπόγραψα συμβόλαιο με αυτή την διοργάνωση για 4 αγώνες. Και αυτό πιστεύω θα μου αλλάξει την πορεία.
Εκεί, ο Τομισλάφ ήταν striker κι αυτός. Ναι, οι αντιπάλοι μου σχεδόν όλοι είναι strikers. Και ποιος έκανε το πρώτο βήμα να πάτε κάτω? Εγώ. Εσύ. Εγώ έκανα, ας το πούμε, ένα μικρό λαθάκι και επειδή αγχώθηκα λίγο στην αρχή και ράσαρα για μπάσιμο, δεν πήρα το μπάσιμο, ήμουνα στο clinch και απλά τον έδεσα και έπεσα στην πλάτη μόνος μου και τον είχα πάνω μου. Και το καλό είναι ότι λίγο πριν να βγούμε με τον coach δουλέψαμε ακριβώς αυτή την φάση. Ναι. Επειδή είχα χάσει η μία ήττα που έχω, είχα χάσει παρόμοια έτσι. Και το δουλέψαμε με τον coach, μου λέει άμα βρεθείς σε αυτή την κατάσταση πώς να το χειριστείς και ακριβώς το χειρίστηκα έτσι και βγήκε σε καλό. Όταν ο κόσμος σε βλέπει να κερδίζεις, τι είναι αυτό που δεν βλέπει? Εσύ χαίρεσαι το ίδιο με τον κόσμο που χαίρεται ή αισθάνεσαι πολύ διαφορετικά, ότι νιώθεις ότι υπάρχει μια άλλη πλευρά που ο κόσμος δεν αντιλαμβάνεται για αυτό που κάνεις? Εντάξει, εγώ σίγουρα πάντα μετά από κάθε νίκη νιώθω πάντα χαρούμενος. Ο κόσμος που με ξέρει και με βλέπει κάθε μέρα στο γυμναστήριο, στην προπόνηση, ξέρει πόσο πραγματικά σκληρά δουλεύω. Ναι. Αυτοί όμως που δεν με βλέπουν καθημερινά μπορεί να έχουν άλλες απόψεις, να θεωρούν ότι είμαι ταλέντο και ξέρω εγώ, αλλά ο παραπάνος κόσμος ξέρει ότι κρύβεται σκληρή δουλειά πίσω από αυτό. Εσύ πιστεύεις ότι δεν έχεις ταλέντο? Ότι είναι απλά καθαρά σκληρή δουλειά? Εγώ πιστεύω ναι. Επειδή εγώ μικρός δεν είχα ποτέ αποτελέσματα. Ή τρίτος, ή έχανα, ή δεύτερος. Είχα πολύ χαμηλά αποτελέσματα, ας το πούμε έτσι. Απλά είχα πείσμα. Μου άρεσε αυτό. Ήμουν κάθε μέρα στη σχολή. Όσο ξύλο να τρώγα, όσες ήττες και να είχα, δεν με σταματούσε ποτέ αυτό. Επειδή πολλούς αθλητές, ειδικά και μικρούς, αυτό το άμα χάνεις συνέχεια σε σπάζει. Εμένα δεν με σπάζει. Οπότε αυτό με βοήθησε. Από ποια ηλικία και μετά κατάλαβες ότι αλλάζεις? Ότι ψήθηκε το σώμα σου, άρχισες να αποκτάς εμπειρία, άρχισες να θυμάσαι τις τεχνικές καλύτερα? Σε ποια ηλικία ένιωσες ότι σχηματίζεσαι σαν αθλητής καλύτερα? Μπορώ να πω όταν ήμουν 22, μπορώ να πω έτσι. Πιο μικρός είχα καλά αποτελέσματα. Στα 15, στα 16 ήμουν ναι, αλλά ήμουν μικρός. Ήμασταν εφηβικό, παίζαμε, είναι λίγο διαφορετικά. Περίπου στα 22 άρχισα να βλέπω διαφορά, να δουλεύω λίγο αλλιώς. Γενικά στις τεχνικές μου, στην έκρηξη μου, στην δύναμη. Είχα δει μεγάλη διαφορά σε αυτήν την ηλικία. Ο Αλέξης πιστεύεις έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή σου σαν προπονητής, ας πούμε? Δηλαδή αν είχες άλλον προπονητή μπορεί να μην τα κατάφερνες? Πιστεύω ναι, επειδή είμαι με τον coach από τα 14 μου, είναι σαν πατέρας μου, με ξέρει καλύτερα από όλους το πώς είμαι, το τι κάνω και με βοήθησε, γενικά με βοήθησε και ακόμα με βοηθάει, ό,τι χρειαστώ είναι δίπλα μου. Και εγώ πιστεύω χωρίς τον coach δεν μπορούσα, δεν θα πήγαινα. Εντάξει, είχα μια φάση της ζωής μου, είχα φύγει, είχα πάει Ελλάδα για να κυνηγήσω εκεί τα επαγγελματικά λίγο και έκανα σε άλλη σχολή στον Αρμάγο, μια πολύ καλή σχολή. Εκεί με βοήθησαν πολλοί προπονητές, αλλά είναι πολύ διαφορετικό. Ας πούμε, μου έλειπε ο coach στην γωνιά. Ας πούμε, άμα έχω τον coach, νιώθω πολύ πιο άνετος. Πώς είναι σαν άνθρωπος ο Αλέξης? Ο Αλέξης είναι πολλά καλός άνθρωπος. Εσύ ξέρεις. Εγώ ξέρω. Εσύ τον βλέπεις όταν έρχεσαι στη σχολή, τον βλέπεις πώς είναι με εμάς. Είναι πιο άνετος, είναι έτσι και αστιεύει με τα παιδιά και ξέρω εγώ. Είναι σκληρός βέβαια, είναι αυστηρός. Αλλά εντάξει, πρέπει να είναι αυστηρός. Ναι. Είναι λογικό αυτό, ναι. Πώς είναι η καθημερινότητα ενός αθλητή που προσπαθεί να μπει ή μπήκε στο επαγγελματικό
πρωταθλητισμός, στο MMA, ας πούμε? Τι είναι η καθημερινότητα? Από για μένα, επειδή Ναι, πες μπορεί εσύ. να είμαι επαγγελματίας αθλητής, αλλά δεν ζω σαν επαγγελματίας αθλητής. Εγώ ξυπνάω το πρωί, πάω δουλειά, η ώρα 5:30 σχολάω, πάω γυμναστήριο Πού απευθείας, στον Καποδίστρια στα εξαρτήματα. Mm. Μόλις σχολάσω απευθείας πάω γυμναστήριο. Μόλις σχολάσω, έχω μια ώρα στο γυμναστήριο, μόλις σχολάσω απευθείας πάω προπόνηση. Τα κάνω αυτά κάθε μέρα. Αυτή είναι η δικιά μου ζωή, αλλά ένας επαγγελματίας αθλητής που ζει από αυτό και πληρώνεται καλά και έχει χορηγούς, επειδή εγώ δεν έχω χορηγούς, κάνει τουλάχιστον 3 φορές την ημέρα προπόνηση σπαστά, με ξεκούραση. Ναι. Αυτό είναι το σωστό. Ας πούμε, δεν ξέρω για όλους τους αθλητές που έχω παίξει, αλλά ο Σιτσάια και ο Παλκόφσκι ξέρω ότι το κάνουν μόνο αυτό το πράγμα. Ειδικά ο Σιτσάια προπονιέται όλη μέρα, κάθε μέρα. Έχει στήριξη από την σχολή του. Η σχολή του είναι η καλύτερη σχολή στην Κροατία και από τις καλύτερες στην Ευρώπη. Και ο διοργανωτής έχει την σχολή, οπότε βοηθάει τους αθλητές του και αυτοί ζουν από αυτό. Τι σημαίνει καλή σχολή, δηλαδή γιατί η σχολή του είναι η καλύτερη στην Ευρώπη? Τι έχει αυτή η σχολή που δεν έχει ο Μπαγιαζίδης, ας πούμε? Γιατί στην τελική αυτό σε φάγε ξύλο, εσύ. Ξέρεις, γενικά άμα πας σε άλλη σχολή δεν σου μαθαίνουν διαφορετικά πράγματα και πολλά πράγματα, αλλά δεν είναι πολύ αυτά που σου μαθαίνουν. Παραπάνω είναι ο κόσμος. Απλά έχει πολύ κόσμο. Έχει πολύ κόσμο και έχει επαγγελματίες αθλητές. Δηλαδή είναι μια σχολή, μπορεί να έχει 20 επαγγελματίες αθλητές. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Και γι' αυτό θεωρείται καλή σχολή. Ναι. Τι είναι το πιο σημαντικό ως άσκηση, να πούμε και για αυτούς που τους ενδιαφέρει το κομμάτι της εγκύμνασης, τι είναι το πιο σημαντικό part της προπόνησης σου? Δηλαδή, να το θέσω αλλιώς, ποιο είναι το κομμάτι που δεν θα μπορούσαμε ποτέ να αφαιρέσουμε από την προπόνηση ενός επαγγελματία αθλητή? Γιατί φαντάζομαι, ας πούμε, τα βάρη θα μπορούσες να τα αφαιρέσεις. Μπορείς να ζήσεις και χωρίς αυτό, ας πούμε. Πιστεύω είναι τα sparring. Τα sparring. Χωρίς τα sparring δεν γίνεται, επειδή είναι simulation του αγώνα. Είναι όσο πιο κοντά στον αγώνα. Όταν χωρίς τα sparring δεν γίνεται. Άμα μπορείς να αφαιρέσεις το οτιδήποτε, sparring δεν μπορείς. Είχε πει και ο Χαμπίπ σε ένα του βίντεο που είδα πρόσφατα, λέει, δεν έχει σημασία, λέει, το πόσο γυμνασμένος είσαι και το πόσο γυμνάζεσαι. Το μόνο που παίζει ρόλο είναι πόσα sparring έχεις κάνει και με ποιους. Ακριβώς, ναι, έχει δίκιο. Επειδή είναι όσο πιο κοντά στον αγώνα και πρέπει να παίζεις διάφορα καλούπια, διάφορα στυλ, επειδή έχεις να κάνεις με διάφορα στυλ σε αγώνα. Ποιο είναι το πιο σκληρό κομμάτι της προετοιμασίας και πόσο καιρό παίρνει? Το πιο σκληρό κομμάτι, εννοείς προπόνηση? Ναι, δηλαδή πες ότι έχεις σε λίγους μήνες ένα πολύ σημαντικό αγώνα. Τι θα κάνεις, ας πούμε, πώς θα προετοιμαστείς? Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο που κάνω. Απλά κάνουμε την προπόνησή μας. Έχεις έρθει στη σχολή μας, ξέρεις πόσο σκληρές οι προπονήσεις είναι. Ναι. Είναι απλά κάνουμε προπόνηση και αθλητές σαν εμένα, ας πούμε, επαγγελματίες και που έχουν φτάσει έτσι σε επίπεδο, πρέπει, ας πούμε, να πηγαίνουμε για εξωτερικό για προετοιμασία για να κάνω με άλλους αθλητές παραπάνω, με διάφορα καλούπια. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν έχει κάτι άλλο. Τα sparring. Στην Κύπρο παίζετε και με άλλες σχολές? Ναι, ας πούμε, επειδή εγώ δεν έχω στο καλούπι μου αθλητές, έχω λίγους, οπότε πρέπει να πηγαίνω σε άλλες σχολές και πηγαίνω σε όσες παραπάνω σχολές μπορώ. Μάλιστα. Έχουμε καλούς αθλητές στην Κύπρο? Σε όλη την Κύπρο να πάρεις, σίγουρα κάθε σχολή έχει 5-6 αθλητές πολύ καλούς, σε διάφορα στυλ. Και πόσους επαγγελματίες αθλητές έχει η Κύπρο στην κατηγορία σου? Στην κατηγορία μου... Εσύ είσαι στα 77 κιλά. Ναι, αυτή τη στιγμή μου έρχονται 2 άτομα στο μυαλό. Ένας είναι ένας παλιός μου αντίπαλος, ο Ανδρέας Χρήστου, και άλλο ένα παιδί που έχουμε κάνει και προπόνηση μαζί είναι ο Νικόλας Μαυρομάτης. Προς το παρόν αυτοί μου έρχονται στο νου. Είναι και ο συναθλητής μας ο Κωνσταντίνος Χριστοφόρου, αλλά αυτός τώρα παίζει πιο πάνω κιλά, αλλά έχει παίξει στα 77. Είναι αυτοί.
Θεωρείς ότι οι διοργανώσεις είναι δίκαιες στην Κύπρο, οι αγώνες που κάνουν? Κάποια ναι, κάποια όχι. Έχει πολλούς αγώνες που έχουμε παίξει εμείς και μας έχουν αδικήσει σε πολλούς αγώνες. Και πιο παλιά και τώρα. Και κάνεις κάτι γι' αυτό ή το αφήνεις να πάει, να κρίνει ο κόσμος? Συγκεκριμένα εγώ που τώρα με στέλνει ο coach σε κάτι αγώνες, ας πούμε, που είναι striking και έχω τα παιδιά και τους κάνω γωνιά, άμα γίνει κάτι τέτοιο εγώ το αφήνω, επειδή και να κάνω φασαρία. Όταν λες striking εννοείς kickboxing και ναι, τέτοια. και να κάνω φασαρία δεν θα αλλάξει το αποτέλεσμα. Το θεωρείς καλό για έναν αθλητή να πηγαίνει σε άλλου είδους αγώνες? Για παράδειγμα, ας πούμε, άμα είσαι του MMA και πας σε kickboxing αγώνα, η πιθανότητά σου να χάσεις είναι μεγαλύτερη, επειδή δεν είναι το άθλημά σου. Θεωρείς ότι είναι καλό αυτό να το κάνει κάποιος? Επειδή ο λόγος που το ρωτάω είναι ότι μπορεί να σου καταστρέψει τουλάχιστον locally το reputation σου. Δηλαδή να σε έχουν όλοι στο μυαλό τους ότι είσαι ένας μέτριος αθλητής και πάντα τις τρως. Αυτό που λες ισχύει λίγο. Αλλά είναι καλό να παίζουν τα παιδιά σε διάφορους αγώνες, επειδή ξέρεις, δεν έχουμε πολλούς αγώνες στην Κύπρο, MMA ειδικά. Δεν έχει διοργανώσεις που γίνονται κάθε μήνα, ας πούμε, και ξέρω εγώ. Οπότε πρέπει να παίζουμε όπου μπορούμε. Παίζουμε Brazilian, παίζουμε kickboxing, έχουμε παίξει και πάλι. Εντάξει, βέβαια, επειδή δεν είναι αυτά τα αθλήματά μας, πολλές φορές δεν τα πάμε και πολύ καλά. Έχει φορές που τα πάμε και καλά, επειδή έχουμε παιδιά που το striking τους είναι πολύ καλό και είναι σε επίπεδο με παιδιά που κάνουν μόνο striking. Και πάντα είναι καλό, επειδή όσους παραπάνω αγώνες κάνουν τα παιδιά είναι καλύτερο για αυτούς, επειδή όταν παίξουν ένα σημαντικό αγώνα, ειδικά MMA, μπορεί μέσα σε εκείνο αγώνα να παίξει με ένα πολύ καλό striker και να παίζει μόνο striking και να πει είμαι άνετος, δεν είναι κάτι αυτό για μένα, επειδή το έχω ζήσει. Έχω παίξει έτσι σκληρά σε άλλους αγώνες. Ναι. Κατάλαβες, οπότε πρέπει να γίνονται αυτά. Είχαν περάσει φάσεις στην αθλητική σου πορεία που να θες να τα παρατήσεις, να πεις δεν είναι για μένα αυτό, δεν τα καταφέρνω, ή κουράστηκα, ή ας πούμε πρέπει να δουλεύω παράλληλα και ξέρω εγώ? Ναι, είχε περάσει πολλές φορές από το μυαλό μου που δεν άντεχα άλλο. Αλλά πάντα κάτι με σταματούσε. Δεν ξέρω τι ακριβώς, αλλά είχε πάντα κάτι που έλεγα ας δοκιμάσω άλλο μια φορά και γίνονταν έτσι. Ας πούμε, για παράδειγμα, ήμουν Ρωσία, έμενα και Ρωσία 1 χρόνο εκεί, όταν ήμουν 19, και εκεί μόνο προπονιόμουν και μια φάση έπαιξα έναν αγώνα εκεί. Και ήταν πολύ οριακός ο αγώνας, είχα κερδίσει στα σημεία πολύ δύσκολα, είχα φάει πολύ ξύλο, θυμάμαι. Είχα φάει και ένα γόνατο στο μάτι, μου άβρισε όλο το μάτι. Έκανα και μετό μετά τον αγώνα, είχα φάει πολύ ξύλο. Αλλά κέρδισα πολύ οριακά. Μετά από εκείνο τον αγώνα ήθελα να σταματήσω, λέω δεν το κατέχω. Και έβλεπα κάτι post στο Instagram, μια διοργάνωση ελληνική, το K-Survivor, και λέω πώς να δοκιμάσω να παίξω εκεί επαγγελματικά. Μπορεί από εκεί να αρχίσει και να πάει καλά η φάση και να δουλέψουμε, να αρχίσω να βελτιώνουμε. Και κάπως έτσι έγινε. Έχει τύχει να χάσεις κάποιον αγώνα, όχι επειδή ας πούμε δεν μπορούσες σωματικά να τον κερδίσεις, αλλά επειδή ψυχολογικά ας πούμε δεν ήσουν σε κατάλληλη φάση? Ναι, έχει γίνει αυτό. Εντάξει, για παράδειγμα, ας πούμε, η μία μου ήττα που έχω στο επαγγελματικό, στο MMA, δεν ήμουν και μπορεί να έγινε έτσι μια μικρή αδικία εκεί, ήταν short stoppage, αλλά ψυχολογικά δεν ήμουν καθόλου έτοιμος για τον αγώνα. Δεν ήμουν καθόλου έτοιμος. Γιατί πήγες, γιατί δεν είπες
Δεν είμαι έτοιμος, δεν θα πάω, ενώ δεν είναι κατάλληλη στιγμή. Δεν ξέρω. Για μένα είναι από τη στιγμή που υπογράφει το συμβόλαιο δεν έχει πίσω. Είπες ότι ήταν επαγγελματικός. Ναι. Ακούγοντας όλη αυτή την πορεία που πέρασες, πώς είναι να μεγαλώνεις και να οριμάζεις μέσα σε ένα άθλημα τόσα χρόνια και να καταλαβαίνεις ότι στην ουσία κανένας δεν πιστεύει σε σένα, ούτε εσύ ο ίδιος, γιατί θεωρείς ότι είσαι αδύναμος, ότι δεν είσαι καλός. Πώς επιβίωσες μέσα από αυτό και πώς είναι ψυχολογικά γενικά να νιώθεις ότι κανένας δεν πιστεύει σε σένα? Εντάξει, στην περίπτωσή μου το καλό είναι ότι είχα πάντα υποστήριξη. Από τα παιδιά γενικά, από τη σχολή και σε όποια σχολή βρισκόμουν στην Ελλάδα, ας πούμε, ξέρω εγώ, πάντα είχα υποστήριξη αυτό το κομμάτι. Σίγουρα είχε άτομα που έλεγαν τι κάνει αυτός, δεν θα πετύχει ποτέ. Σίγουρα είχε και έχει ακόμα έτσι άτομα, αλλά πιο παλιά ήταν πιο πολύ, πιστεύω. Αλλά εντάξει, ακόμα και αυτά τα λίγα άτομα είναι κάτι γι' αυτό. Οπότε έτσι κάπως, αλλά παραπάνω δεν με ενδιαφέρει τι σκέφτονται οι άλλοι, τι σκέφτονται ο κόσμος. Αυτό το καταλαβαίνω τώρα, επειδή τώρα έχεις οριμάσει, έχεις γίνει άντρας, ξέρω εγώ κτλ. Αλλά όταν είσαι πιο μικρός, καμιά φορά λυγίζεις εύκολα γιατί είσαι παιδί. Και δεν είναι το είπες και εσύ πριν, ότι δεν είναι εύκολο να χάνεις, συνέχεια να χάνεις. Δεν είναι εύκολο να χάνεις, αλλά πρέπει να το χειριστείς αυτό. Όπως έβλεπα χτες ένα βίντεο, έναν Ολυμπιονίκη στο τζούντο, πόντιος, αλλά μεγάλος σε Ρωσία, ο Τσελίδης. Αυτός έλεγε: εγώ ήμουν πολύ μέτριος αθλητής, από μικρός μέχρι ενήλικας. Σε μια φάση έχανα συνέχεια, έχανα, αλλά αυτό που με κρατούσε, λέει, ότι δεν ήθελα να σταματήσω και ήξερα ότι μια φάση θα βγάλω αποτέλεσμα. Οπότε κάπως δουλεύει και με μένα αυτό. Αν δεν έκανες MMA, τι θα έκανες? Δεν ξέρω, αλήθεια. Δεν έχει κάποιο άλλο άθλημα που να σ' αρέσει πολύ? Να πεις ότι αν δεν θα έκανα MMA θα έκανα αυτό. Μπορεί να έκανα έτσι απλά για μένα Brazilian, ας πούμε. Απλά σαν χόμπι, να ασχολούμαι για μένα. Σύντομα θα γίνεις και πατέρας από ό,τι ξέρουμε. Πες μας λίγα λόγια για αυτό το part της ζωής σου. Πώς νιώθεις, ας πούμε, σαν αθλητής που έχεις δουλειά, πρέπει δηλαδή να δουλεύεις για να στηρίξεις την οικογένειά σου, έχεις και το όνειρο του αθλητισμού. Πώς θα τα κουμαντάρεις όλα? Εντάξει, σίγουρα αυτό είναι κάτι καινούριο για μένα, αλλά εγώ πιστεύω θα τα χειριστώ καλά. Μπορώ να τα χειριστώ όλα, και τη δουλειά και τους αγώνες και το παιδί. Να είναι καλά η κοπέλα μου που με υποστηρίζει σε αυτό το κομμάτι. Άμα δεν είχα υποστήριξη από αυτήν, δεν νομίζω να είχα έτσι αυτοεπίθεση ότι θα τα καταφέρω όλα. Μπορεί να σκεφτόμουν ότι πρέπει μόνο να δουλεύω, ας πούμε. Αλλά επειδή έχω έτσι υποστήριξη, νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Ποιος είναι αγαπημένος αθλητής σου? Ο πρώτος αγαπημένος μου αθλητής που ήταν ο top ever για μένα ήταν ο John Jones. Ήταν ο top για μένα ever. Νομίζω θα μου πεις Εμιλιανένκο. Ο Εμιλιανένκο, αυτός που με έμπνευσε στο άθλημα. Και ήταν από τους αγαπημένους μου τότε, αλλά όταν ανακάλυψα τον John Jones, για μένα ήταν ο top αυτός. Γιατί, τι το ιδιαίτερο έχει? Γενικά είναι complete αθλητής. Κάνει όλα τέλεια. Είναι δυνατός striker, παλαιστής, jiu-jitsu, τα έχει όλα. Δύναμη, αντοχή, είναι ψηλός, έχει όλα τα advantage για MMA fighter. Αλλά αυτή τη στιγμή ο αγαπημένος μου αθλητής, έχω μερικούς αγαπημένους βέβαια, 5-6 αθλητές, αλλά ο top αγαπημένος μου είναι ο Sean O'Malley. Είναι στα 60 κιλά, είχε την ζώνη, τώρα την έχασε από το Merab, άμα το ξέρεις. Ναι. Είναι ο top αγαπημένος μου τώρα. Και σε εκείνον τι σου αρέσει? Το striking του. Εγώ είμαι grappler, αλλά μου αρέσει να βλέπω striking.
μπορώ να βλέπω ένα αγώνα μόνο striking και να το απολαύσω, ας πούμε. Δεν γουστάρω να παλεύουν, παρόλο που παλεύω. Προσπαθείς να βελτιώσεις το striking σου? Ναι, προσπαθώ. Γιατί πιστεύεις ότι δεν είσαι καλός στο striking? Δεν ξέρω, φίλε. Γενικά έχω καλή τεχνική, καλά χτυπήματα, αλλά έχω πολλά λάθη. Τρώω πολλά χτυπήματα, ας πούμε έτσι. Γι' αυτό το κομμάτι με χαλάει κάπως. Ίσως απλά αφοσιώθηκες πιο πολύ στο grappling γι' αυτό. Μπορεί. Αλλά εγώ πιστεύω απλά μου βγαίνει πιο natural το grappling. Επειδή είχα βάση παλαιστική, γι' αυτό. Ναι. Πήγαινες και τζούντο, η πρώτη σου εμπειρία ήταν? Τζούντο πάλι με τον coach και αυτά. Με τον Μπαγιαζίδη ξεκίνησες πρώτα να κάνεις πάλι και μετά εξελίχθηκες σε MMA. Κάναμε πάλι MMA, ας πούμε. Ας πούμε έτσι, επειδή ο coach είναι παλαιστής. Η πάλι του για μένα είναι η καλύτερη ever στην Κύπρο. Γενικά όσα παιδιά έχουμε στη σχολή και παλεύουν είναι όλοι χάρη στον coach. Όσοι έχουν καταφέρει στα παλαιστικά κάτι, ο coach είναι πολύ καλός παλαιστής. Υπάρχει κάποιος αθλητής που θα ήθελες να παίξεις αγώνα? Άμα διάλεγα από τα κιλά μου, αυτή τη στιγμή η πιο παλιά, ας πούμε. Γενικά, ας πούμε, πιο παλιά φαντάζομαι έχεις αλλάξει επίπεδο πλέον. Τώρα, αυτή τη στιγμή, στο επίπεδο που βρίσκεσαι τώρα. Άμα πάρουμε από το UFC, σίγουρα θα ήθελα να παίξω με τον πρωταθλητή, τον Jack Della Maddalena, που πιστεύω δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Ποτέ μη λες ποτέ. Και είναι ένας από τους αγαπημένους μου αθλητές. Αλλά ναι, και πιστεύω θα τρώγα πολύ ξύλο, αλλά θα ήθελα πολύ. Εδώ στην Κύπρο δεν έχει κανέναν αθλητή που θα ήθελες να παίξεις? Που δεν έχεις παίξει? Στην Κύπρο όχι. Έχει στο εξωτερικό, ας πούμε, σίγουρα θα ήθελα να παίξω για ζώνη στην διοργάνωση που βρίσκομαι τώρα, στο FNC. Πρωταθλητής είναι ο Καμίλ Κράσκα, ένας από Πολωνία. Θα ήθελα με αυτόν να παίξω. Είναι πολύ καλός, είναι πιο κοντός, αλλά είναι πολύ καλός αθλητής. Ξέρει να παίζει σωστά. Σαν επαγγελματίας στο MMA, πόσα λεφτά μπορείς να βγάλεις στο επίπεδο που είσαι? Γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι είσαι top επαγγελματίας αθλητής, γιατί τώρα πρόσφατα μπήκες στο επαγγελματικό MMA. Πόσα λεφτά μπορεί κάποιος να ζήσει από αυτό το πράγμα? Ναι, μπορεί. Υπάρχουν διάφορες διοργανώσεις στην Ευρώπη που δίνουν καλά λεφτά. Πόσα είναι τα καλά λεφτά, ας πούμε? Δηλαδή πόσο μπορείς να πάρεις από έναν Ας πούμε, εγώ δεν παίρνω τόσο καλά λεφτά ακόμα, επειδή δεν έχω μεγάλο όνομα. Αλλά ας πούμε στην διοργάνωση που είμαι τώρα έχει αθλητές, πολύ καλούς αθλητές. Ας πούμε είχε αθλητές που έπαιζαν σε άλλες διοργανώσεις όπως το PFL και έχουν κερδίσει εκεί τουρνουά που είχαν έπαθλο, ας πούμε 1.000.000, 100.000. Σίγουρα αυτοί οι αθλητές που υπόγραψαν αυτή τη διοργάνωση σίγουρα τους πληρώνουν λιγότερα. Τα λιγότερα λεφτά που μπορεί να τους πληρώνουν είναι 50.000. Εγώ πιστεύω έτσι. Ναι. Αλλιώς δεν θα έπαιζαν σε αυτή τη διοργάνωση. Δηλαδή και σε χαμηλές θέσεις, ας πούμε, εννοείς? Δηλαδή αν βγεις 10ος, ξέρω εγώ. Ναι, μπορεί να είναι 10ος, αλλά μπορεί να έχει μεγάλο όνομα. Και πώς χτίζεις ένα όνομα σαν αθλητής? Δηλαδή ο Σίμος για να γίνει διάσημος τι πρέπει να κάνουμε? Πες μας, βοηθήσουμε. Πρέπει να κάνω αγώνες, πρέπει να κερδίζω. Πρέπει να κερδίζω ονόματα. Πόσους αγώνες πρέπει να κάνεις για να θεωρήσει ότι έχεις όνομα και να σε προσεγγίσει ένα σπόνσορας? Πρέπει να κάνεις αρκετούς αγώνες. Τώρα πόσους αγώνες ακριβώς? Εσένα δεν σε έχει προσεγγίσει κανένα σπόνσορας ακόμα? Όχι. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω για να με προσεγγίσει σπόνσορας. Δεν ξέρω. Επειδή είδα σε αυτά που φορούσες είχες 1.002 μάρκες πάνω. Αυτά δεν είναι sponsors? Αυτό είναι χορηγοί της διοργάνωσης. Και είσαι υποχρεωμένος να φοράς χορηγούς διοργάνωσης? Ναι. Και αν θα έχεις σπόνσορα δηλαδή? Άμα θα έχω σπόνσορα, αυτοί στις μεγάλες διοργανώσεις που κάνουν, στα μεγάλα events,
ρωτάνε άμα έχουμε κανένα σπόνσορα και βάζουν στα παντελονάκια στις φανέλες. Μάλιστα. Σου εύχομαι λοιπόν να βρεις και σπόνσορες και τα λοιπά. Και π.χ. ας πούμε εσύ τώρα υπογράφεις συμβόλαιο για την κάθε διοργάνωση ξεχωριστά ή μπαίνεις σε κάποιον όμιλο, ας το πούμε έτσι, και παίζεις επαγγελματικούς. Πώς δουλεύει αυτό ακριβώς? Δηλαδή πώς πας σε έναν αγώνα όπως πήγες τώρα τελευταία, πώς συμβαίνει αυτό? Σε προσεγγίζουν αυτοί, δηλώνεις εσύ συμμετοχή? Με βρήκε ένας manager, παραπάνω με manager γίνεται αυτό το πράγμα. Επειδή έτσι αυτή η διοργάνωση είναι πολύ ψηλό το επίπεδο, είναι από τις καλύτερες στην Ευρώπη και ανεβαίνει πολύ, πολύ δυνατά. Και εδώ γίνεται παραπάνω με τους managers, επειδή από μόνος σου δεν θα σε δει κανένας, ούτε μπορείς να στείλεις ας πούμε, σε αυτή τη διοργάνωση, ξέρεις, μπορώ να παίξω, δεν έχει να κάνει με ομοσπονδίες. Ένας επαγγελματίας MMA fighter είναι μόνος του, ας το πούμε έτσι. Εκτός άμα τον βρει κάποιος manager και κάνει όλη τη δουλειά αυτός, σε αυτό το κομμάτι. Ας πούμε, στην περίπτωσή μου με βρήκε αυτός ο manager, μου έστειλε μήνυμα, ήθελε να δουλέψει μαζί μου. Για κάποιο λόγο εγώ ήθελα, με κράτησε κάπως αυτός. Μου είχα στείλει διάφοροι manager, αλλά εγώ επειδή δεν το κατέχω αυτό πολύ, σε πολλούς δεν απαντούσα και έλεγα δεν ενδιαφέρομαι. Αυτός με κράτησε, μου είχε βρει κάτι αγώνες σε διοργανώσεις, ακυρωνόντουσαν το ένα μετά τον άλλο και μετά λέει θα προσπαθήσω να σε υπογράψω στο FNC που είναι μία από τις καλύτερες διοργανώσεις στην Ευρώπη και είναι σε αυτές τις ιουγκοσλαβικές χώρες πολύ διάσημη. Μίλησε μαζί τους και με έβαλαν να παίξω στο event που έγινε στην Λουμπιάννα. Και πήγατε με δικά σας έξοδα, full? Όχι, είναι όλα πληρωμένα. Όλα πληρωμένα, αλλά δεν πληρώνεσαι εσύ? Ή όχι, είναι όλα πληρωμένα και πληρώνουμε, νικάω, χάσω, πληρώνουμε. Απλά άμα νικάς έχει win bonus. Ωραία. Τώρα που νίκησες, ας πούμε, πας στον επόμενο αντίπαλο ή πρέπει πάλι να ξαναγίνει μέσω manager? Αυτό τι είναι? Αυτό είναι τουρνουά ή είναι μεμονωμένοι αγώνες? Γιατί δεν έχω καταλάβει. Δηλαδή, εσύ τώρα απλά κέρδισες έναν αντίπαλο ή υπάρχει, ας πούμε, ο τελευταίος αντίπαλος που θα παίξουν όλοι μεταξύ τους και μετά οι δύο καλύτεροι που νικήσανε όλοι? Δεν ξέρω, αυτό εννοώ. Όχι, αυτό είναι απλή διοργάνωση. Είναι πώς βλέπεις το UFC. Ναι. Το UFC έχει απλά αγώνες, δεν έχει τουρνουά. Δεν πρέπει να κερδίσουν οι δύο και να πάει στην επόμενη φάση. Είναι απλά άρα ο συγκεκριμένος αγώνας δεν έχει συνέχεια τώρα. Τώρα περιμένεις να βρεις εσύ άλλη διοργάνωση για να πας? Όχι, περιμένω να παίξω στην ίδια διοργάνωση. Έχω υπογράψει συμβόλαιο σε αυτήν την διοργάνωση για 4 αγώνες και έχω κάνει τον έναν τώρα. Και σε κάθε διοργάνωση έχει rankings στα κιλά. Εγώ στα rankings ήμουν 9 επειδή είχα κερδίσει τον 5. Ο Σιτσέα ήταν 5, τον κέρδισα και με έβαλαν rank 9 και εγώ θα έπαιζα κανονικά τον rank 2 ή 3, τον 2. Τον Μαριάνοβιτς, είναι από την Σερβία. Εγώ κανονικά θα έπαιζα αυτόν. Και αυτός τραυματίστηκε και μου έβαλαν τον Πολωνό, τον Παλκόφσκι, επειδή ξέρεις όταν κάποιος ακυρώνει αγώνα είναι πολύ δύσκολο να βρουν άλλον. Αυτός επειδή και αυτός υπόγραψε με την διοργάνωση πρόσφατα όπως εμένα και δεν ήθελε να χάσει έτσι ευκαιρία και δέχτηκε να παίξει. Αλλά αυτός δεν είχε ranking. Αλλά επειδή εγώ θα έπαιζα το rank 2, οπότε ο επόμενος αγώνας θα είναι με αυτόν. Και εκεί θα κριθεί ποιος θα κερδίσει. Άμα κερδίσει ένας από εμάς θα πάει για ζώνη. Εσύ είπες τώρα έχεις άλλους 3 αγώνες. Σωστά, έπαιξες τον έναν, άλλους 3. Άμα χάσεις τώρα στον επόμενο, θα παίξεις έτσι κι αλλιώς τους άλλους 2 ή όχι? Ναι, είναι μέχρι να λήξουν οι αγώνες. Και είναι καλός ο αντίπαλός σου τώρα που θα παίξεις? Ναι. Η τελευταία του ήττα ήταν από τον πρωταθλητή και είναι πολύ καλός, είναι και πιο ψηλός από μένα.
Σίγουρα περπατάει και παραπάνω κιλά από μένα. Είναι καλός, είναι καλός. Και είναι striker κι αυτός. Είναι striker κι αυτός, ναι. Θεωρείς ότι είσαι τυχερός που παίζεις με strikers? Μπορεί λίγο, ναι. Πιστεύεις ότι στο MMA, ας πούμε, ο παλαιστής έχει περισσότερες πιθανότητες να κερδίσει τον αγώνα από ένα striker? Συνήθως, ναι. Όποιος έχει καλό παλαιστικό κομμάτι, συνήθως... Γιατί συμβαίνει αυτό όμως? Επειδή... Δηλαδή, άμα εγώ είμαι striker για παράδειγμα και σου κρατάω συνέχεια απόσταση και περνάνε τα χτυπήματά μου. Δηλαδή, επειδή υποτίθεται ο λόγος που το ρωτάω ότι αλλιώς νιώθει την απόσταση ο striker και αλλιώς νιώθει την απόσταση ο παλαιστής, σωστά έτσι δεν είναι? Ο striker συνήθως κρατάει μεγαλύτερη απόσταση από σένα και τα χτυπήματά του φτάνουν πιο μακριά. Πώς καταφέρνει ο παλαιστής να τον πάρει κάτω, ας πούμε, χωρίς να φάει μια γονατιά, μια κλωτσιά, ας πούμε? Γιατί οι πιθανότητες είναι περισσότερες. Πρέπει να βρεις την κατάλληλη απόσταση εκεί. Ας πούμε, άμα παίζει ένας παλαιστής με ένα striker, ας πούμε, ο παλαιστής το πρώτο πράγμα που θέλει να κάνει είναι να το πάρει κάτω. Ναι. Για να το πάρει κάτω δεν είναι τόσο εύκολο. Σίγουρα ο striker κρατάει απόσταση, όπως είπες, κινείται, ρίχνει χτυπήματα. Όπως είχε πει και ο coach στην Σερβία όταν ήμουν τον Αύγουστο, είπε ότι για τους strikers η καλύτερη άμυνα είναι τα χτυπήματα εναντίον των παλαιστών. Αλλά έχει πολλούς striker που έχουν καλό wrestling defense. Ας πούμε, δεν χρειάζονται πολλά. Μπορούν να μάθουν απλά ένα καλό wrestling defense και αυτό είναι. Μόλις σηκωθούν αρχίζουν να παίζουν striking. Επειδή η πάλη είναι κουραστική. Έχει παραπάνω κούραση. Αν το ρίξεις κάτω, άμα δεν καταφέρεις να το κρατήσεις και σηκωθεί, ήδη νιώθεις κουρασμένος. Και αυτό, για να πάρει ένας παλαιστής τον άλλον κάτω, πρέπει απλά να βρει την κατάλληλη απόσταση, να έρθει πιο κοντά σε σημείο που τα χτυπήματα να μην κάνουν τόσο ζημιά και να το πάρει κάτω. Και βέβαια όχι στεγνά, όπως λέει και ο coach, πάντα με μαλώνει, μου λέει μην μπαίνει στεγνά, πάντα με χτυπήματα. Να ρίχνει χτυπήματα ο άλλος ή μπλοκάρει ή σασάρει και εκεί είναι η κατάλληλη στιγμή για να μπεις για μπάσιμο. Πώς είναι ώρα π.χ. ας πούμε παλεύεις με αθλητές επαγγελματίες, από πόση ώρα και μετά νιώθεις ότι αρχίζει και κουράζεται ο αντίπαλος? Αυτό εξαρτάται από τον αθλητή. Κάποιοι έχουν τρελή αντοχή και δεν κουράζονται καθόλου. Έχει κάποιους που εντάξει, ας πούμε, παίζεις λίγο και στα 3 λεπτά νιώθεις ότι ξέρεις, κουράστηκε. Τον ακούς, ας πούμε, ότι κουράστηκε, αλλά... Επειδή ο λόγος που το ρωτάω ότι από όσους αγώνες έχω παρακολουθήσει, συνήθως βλέπεις ότι ειδικά αυτοί που κρατάνε από τη μέση του αγώνα και πάνε προς τους τελευταίους γύρους, στην ουσία πάντα κερδίζει εκείνος που είναι λιγότερα κουρασμένος. Δηλαδή η φυσική κατάσταση είναι πάρα πολύ σημαντική. Ναι, η φυσική κατάσταση είναι... Πώς κάνεις οικονομία, ας πούμε, την ενέργειά σου σε έναν αγώνα? Εγώ πώς το βλέπω, ξέρεις, ο αγώνας, ο επαγγελματικός αγώνας MMA πάει 3-5 λεπτά. Είναι 3 round, 5 λεπτά. Έχεις 1 λεπτό ξεκούραση. 5 λεπτά είναι πολλά για μένα. Πάρα πολλά. Οπότε δεν ρασάρεις. Μόνο που το σκέφτηκα κουράστηκα. Οπότε δεν ρασάρεις. Αρχίζεις σιγά σιγά να ζεσταθείς. Όταν αρχίζεις και βράζεις και ανοίγουν τα πνευμόνια, εκεί ανοίγει η αληθινή σου αντοχή. Αυτή που στην προπόνηση μπορεί να μην κουράζεσαι καθόλου. Ναι. Άμα είναι εκεί, ναι, αλλά έχει φάσεις που ξέρεις ο αντίπαλος είναι πολύ active και έχει πολύ αντοχή και κάνει συνέχεια attack, εκεί μπορεί να κουραστείς. Αυτό εξαρτάται και από τον αθλητή. Ας πούμε, δεν έχω παίξει παραπάνω από δεύτερο round, αλλά έχει αθλητές που παίζουν και τα 3 round και είναι φρέσκοι, ας πούμε. Έχει αθλητές που από το πρώτο έχουν κουραστεί.
Εξαρτάται από τον αθλητή αυτό. Και είναι, ξέρεις, έχει να κάνει και το άγχος. Παίζει ρόλο. Σου κόβει σχεδόν τη μισή αντοχή, αλλά άμα το χειριστείς σωστά είναι οκ. Αν θα μπορούσες να γυρίσεις το χρόνο πίσω και να αλλάξεις κάτι στην πορεία σου, θα άλλαζες κάτι και αν ναι, τι θα ήταν αυτό? Σίγουρα πολλά πράγματα, αλλά τα πιο σημαντικά που θα δούλευα πολύ, κάποια πράγματα που τότε δεν ήξερα και ξέρω τώρα, είναι στο striking βέβαια και στη φυσική κατάσταση. Θα δούλευα κάποια πράγματα παραπάνω. Όχι ότι δεν δουλεύω τώρα, απλά κάποια πράγματα που έπρεπε να κάνω πιο παλιά, όπως τροχάδια, sprints και τέτοια πράγματα που έπρεπε να κάνω τότε και δεν έκανα. Αυτό. Και θέλω να δώσεις και μια συμβουλή στους μικρότερους που ασχολούνται ή σκέφτονται να ασχοληθούν με το άθλημα. Η συμβουλή μου θα ήταν απλά να μην τα παρατάνε. Για παιδιά που ήδη ασχολούνται και το βλέπουν σαν πρωταθλητισμό και θέλουν να το συνεχίσουν και βλέπουν μέλλον από αυτό, εγώ θα έλεγα να μην τα παρατάνε. Εγώ γενικά δεν συστήνω σε παιδιά που δεν ασχολούνται και έρχονται μου λένε, ξέρεις, σήμερα θέλω να αρχίσω. Λέω, τι θα το κάνεις? Πήγαινε σπούδασε, ας πούμε. Θα το χτυμάς στο κεφάλι. Αλλά παιδιά που ήδη ασχολούνται και το βλέπουν σαν μέλλον αυτό, εγώ θα έλεγα να μην τα παρατάνε. Όσο άσχημα και να νιώθουν ψυχολογικά και να μην βλέπουν αποτέλεσμα προς το παρόν, δεν είναι κάτι. Επειδή όσο είσαι μικρός, μπορεί να μην βλέπεις τα αποτελέσματα που θέλεις και να στεναχωριέσαι και να λες αυτό δεν είναι για μένα. Έχει πολλούς έτσι που σταμάτησαν. Έχει πολλά ταλέντα που σταμάτησαν έτσι. Μπορεί να πήγαιναν καλά, να έπαιζαν αγώνες, να κέρδιζαν και μια ήττα, ας πούμε, να τους έσπασε. Να έχουν πίστη και σίγουρα να έχουν τους κατάλληλους ανθρώπους γύρω τους. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ, Σίμω. Εμείς θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Γεια σας.